Γύρε πάει και τούτη μέρα. Γύρω ήλιος, γύρε πάει και τούτη μέρα. Πάντα πουλάκια στις φωλιές και τα παιδιά στις μάνες. Πάντα πουλάκια στις φωλές και τα παιδιά στις μάνες. Πάντα πουλάκια στις φωλιές και τα παιδιά στις μάνες. Ήρθες μωρέ! Γεια σας λέω να φάω. Πού το πάει απόξ, πού είναι δείπνος? Ακόμα δεν πρόκεισα να πατήσεις το κατόφλιο. Σπύρα, φαΐ καλέ, πότε θα να του πιάσω, απ' το θέρο που ήμαν. Ας τσαχτείς τα γλύωρα, φτιάξεις τώρα. Άρα δεν ξέρεις τι δεν ουγάς. Τώρα είναι να σου ρωτές. Καρνίδια θέλω να δώσω. Σκρόχα θέλω να φτιάξω το άρωμα. Ό,τι να είναι, ο γελαδάρης θα πουλήσει τα γελάδια. Θέλουν να αρμέξουν. Πότε, δεν τυράς όξο. Ούτε μια ξάλη δεν θέλει ακόμα ίδιος να βασιλεύσει. Τα ψκάρια μπουγαρίζει. Τα ψκάρια μέσα μπουγαρίζει. Θα σπάσουν τον ευρώ, θα πιταχτούν όξο, θα το φάνε όλο το γάλα της γελάδες. Σήκω, σίγουρα να κάνεις εσύ καμιαδιά, να τραβείς κανένα γελάδες κουπανούς, να βρεις κανένα ψκάρ, να προκάνω να μάσω κανένα κόμπο γάλα για αυτό το μαξού. Δεν λέμε πώς να την αστήσουμε, κρίμα είναι, σήκω. Ορίστε! Ήρθαν κι νωρές, να για κεφάλια τώρα. Χαρακτήρα εγώ που σε πλήρωσα η τότε του πατέρας 12.000 δραχμές γαρλίκ. Πως αυτά στρέμματα κουράγια από εκεί τις λούκες, να σε φτιάσουν σε ένα στράνια, να σε φτιάσουν σε άρια, κιουμπίν, πουλοχρυσό και μάλαμα. Απ' το καλύτερο. Και εσύ, λαγάρα, να μην έχει άλλη καλύτερο απ' τη σένα. Κι αν τα έφτιασες τι θα ήθελες, κι αν τα έχω τι τα θέλω, απ' τη μέρα που στεφανώθηκα δεν τα ξαναέβαλα. Πού μη πήγες, μη πήγες στενά. Πότε θα τα χαρώ εγώ τώρα, τώρα που μη πήραν τα κούτσια σβάρνα. Άκου έξι μαρέ ακόμα, ακόμα. Ας το έχεις μαρέ, ας το έχεις εσύ σαν μάνας. Δεν έχεις άλλα την αλατσίες μαρέ. Πώς είναι τίποτα. Τι δεν έχεις, να φας δεν έχεις, να πιείς δεν έχεις. Τι κουράκια δεν έχεις να δουλέψεις μαρέ. Χώρισα σου το τομάρι φιλιά. Φτιάχει μέγα έλαιο. Και από ζωή να ζώνεσαι. Άρα Ρουμιός, ας τον εκεί να ψοφήσει αμπίνα. Απάψε άντρα, γιατί θα συγκαταραστού και θα ανοίξουν τα ουράνια θα ανοίξουν. Απ' να ανέβαινες, σε ένα ξυλικό να ανέβαινες. Να πουσκώσεις καταεί και 1000 κομμάτια να γίνει. 1000 συμμαζόνα που καταεί. Παρακαλούμε ησυχία. Αλλά λέω, και πάλι Παναήτσια ψαλιπάμε. Γιατί σε έχει μάνας μοναχών. Σύρνε κάνεις καμιά. Σύρνε, μα δεν κάνεις και λέω άσχημες κουβέντες. Τι κακό είχα. Τι κακό με βρήκε η Παναήτσα, Παναήτσα.
Καλά, Μίτσο, εμείς εκεί θα είμαστε. Άμα θες, πέρναγε. Άντε. Γεια σου, Πατζή. Πατζή. Γεια σου. Φέρει. Μπάτσα με άγρια. Δεν βλέπουμε ξαναδεί εδώ εδώ. Ξεγύρε πάει και τούτη μέρα. Εγύρε ο ήλιος, εγύρε πάση και τούτη μέρα. Παν τα πουλάκια στις φωλιές και τα παιδιά στις μάνες. Παν τα πουλάκια στις φωλιές και τα παιδιά στις μάνες. Παν τα πουλάκια στις φωλιές και τα παιδιά στις μάνες. Μάνα γη, που του φύτρου το σπόρο στα σπλάχνα σου ζεσταίνεις και φύτρο καινούριο φέρνεις στη ζωή. Μάνα καραγκούνα, με πόνο φέρνεις στη ζωή το σπλάχνο σου το ιερό. Σαν το φαρδί ταλώνει η αγκαλιά σου, φτάνει να σφιχταγκαλιάσεις όλα τα παιδιά της Θεσσαλικής γης και τα παιδιά όλου του κόσμου. Εσύ κρατάς τα ηνία και οδηγείς της αγιοσύνης το άρμα και με το χέρι σου το στιβαρό βαθιά τη γης μιλεύεις και αδιάκοπα θερίζεις τη σοδιά να θρέψεις τα παιδιά σου. Μάνα καραγκούνα, σ' αξίζει καλύτερη τύχη και ας αρκείσαι με ένα χάδι και μια μπουκιά γλυκό ψωμί. Χίλιες μύριες λέξεις και πάλι λίγες θα ήτανε. Μάνα γλυκιά, μάνα του 90% του αγροτικού πληθυσμού, το Ερυβόλακα κάμπου της μυθοπλάστρας μας Θεσσαλικής γης. Μάνα καραγκούνα, δεν έχεις ανάγκη από στολίδια και μαλάματα, γιατί φορείς το ακριβότερο στολίδι της υφηλίου, τη μεγαλοσύνη της ψυχής. Ναι. Θα βάλουμε ιδιαίτερη στη Φιλανδία. Το Μπουχαράκι. Το μισέο είναι